Σήμερα θα παίξω draft, αλλά θα μπορώ να βάλω goal μόνο με power shot. Για όσους δεν γνωρίζετε τι είναι το power shot, είναι αυτό το καινούριο shoot που έχει μπει στο FIFA 23. Δεν το έχω μάθει καλά ακόμα, αλλά κάνω αυτό το βίντεο διότι ήρθε η ώρα να μάθω πώς να κάνω καλό power shot. Οπότε αυτό θα πάμε να κάνουμε. Και ελπίζω να πάει καλά και όχι να φύγουμε από το πρώτο round άκλαφτη. Πάμε να μπούμε λοιπόν στο draft, δίνω τα 15.000 coins. Το καλό είναι ότι μπορώ να επιλέξω ό,τι σύστημα γουστάρω και να κάνω ό,τι ομάδα θέλω. Αν έχεις βαρεθεί να παίζεις FIFA με μια ομάδα σαν αυτήν και προτιμάς μια ομάδα σαν αυτή, μπορείς να πας στην περιγραφή και να πατήσεις το πρώτο link που έχω για το U7Buy. Στο U7Buy μπορείς να αγοράσεις coins για όποια κονσόλα θέλεις, αξιόπιστα, γρήγορα και πάρα πολύ φθηνά. Αλλά πριν αγοράσεις τα coins, μην ξεχάσεις να γράψεις τον κωδικό HCG στο checkout για να πάρεις 5% έκπτωση. Πάμε για 4-3-3. Το ψήνω πολύ για ένα 4-3-3, οπότε πάμε με αυτό. Δώσουμε ένα καλό captain, Neymar και Anthony wants to watch. Γιατί μου λέει ακόμα select your captain, έχω ξανακάνει draft εδώ. Θα κάνω κάτι που δεν περίμενα να κάνω, αλλά θα πάρω Cole αντί για Neymar, γιατί ο Cole έχει πιο δυνατό shoot και καλύτερο shoot γενικά. Οπότε θα τον πάρω για το power shot και για να τον δοκιμάσω, επειδή έχω παίξει ξανά με Neymar πολλές φορές. Πάμε striker. Έχουμε ο Aubameyang. Οκ, okay. Θα πάρω ο Aubameyang, δεν με χαλάει, μου αρέσει ο Aubameyang. Left wing έχουμε Sancho. Θα πάρω Ζάχα. Αριστερό CM. Θα πάρω Γκορέτσκα. Δεν θέλω να πάρω Gundogan, θέλω να χτίσουμε έτσι μια ωραία ομαδούλα, μια ωραία. Αναγκαστικά Μουτίνιο εδώ, γιατί αλλιώς δεν θα έχουμε chemistry. Και δεξί CM, νομίζω ότι έδωσε πάλι Μουτίνιο, αλλά είναι ολόιδιο το πράγμα εδώ πέρα. CM, ο Γούλς, Πορτογάλος. Πάρε Ruben Neves. Εδώ θα γούσταρα πάρα πολύ έναν Davies για να έχουμε και chemistry. Δεν μας δίνει το Davies, οπότε θα πάμε με Chilwell, έχει και χαντεράκι. Harry Maguire! Εντάξει, τον έχουμε ξαναπάρει για τα memes. Και θα τον πάρουμε και τώρα για τα memes. Δεν περιμένατε να πάρω Maguire, το ξέρω. Δεξί CB. Τι γίνεται, ρε. Γιατί μου δίνει διδυμάκια τώρα. Με Maguire και Lindelof δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω πολλά. Εδώ μας δίνει Mazraoui και θα τον πάρω για να κάνει με τον Goretzka. Επίσης, ο Chilwell δεν κάνει chemistry. Το ξέχασα αυτό. Goalkeeper. Campos. Πάρε Campos που θα είναι και σε full cam, γιατί αλλιώς δεν έχουμε chemistry. Και προχωράμε στα reserves του draft. Έχουμε Foden. Έχω ακούσει ότι είναι OP, οπότε θα τον χρησιμοποιήσω από την αρχή στην ομάδα το Foden. Προχωράμε επόμενο reserve. Μιλίτο. Οκ. Okay. Βασικά δεν θα πάρω Μιλίτο. Θα πάρω τον Λούξο, ο οποίος μπορεί όντως να παίξει αριστερό back και να έχει chemistry. QL. Έδωσε QL. Sorry Foden, δεν θα παίξουμε μαζί σήμερα. Θέλω να πάρω πολύ άσχημα QL και να παίξω μαζί του. Αχ, προχωράμε και έχουμε. Θα πάρω Τζέλσον για αλλαγή. Τελευταίο reserve, δώσ' μου κάτι καλό, μωρέ. Κουέλα. Τώρα δεν ξέρω αν θα μπορώ να παίξω εν τέλει με Γκορέτσκα. Πούλησε και θα πάρω Μαρσιάλ. Δώσ' μου κάτι. Σαλάχ, Σον, Γκόβου. Λοιπόν. Εδώ είμαστε δύσκολα. Έχει τερματισμένο σουτ και πιστεύω θα βοηθήσει πάρα πολύ με το challenge. Οπότε θα πάρουμε Γκόβου και θα τον χώσουμε striker. Στην τελική είναι και σε full cam. Μας δίνει McGinn, ο οποίος εντάξει προφανώς είναι καλύτερος από Ζωά Μουτίνιο που δεν έχει καν pace. Οπότε θα τον βάλουμε στην ομάδα. Δώσ' μου κάτι. Γιατί δεν μου δίνεις. Συγγνώμη που διακόπτω το βίντεο, αλλά αν ψάχνεις τις καλύτερες τιμές για FIFA 23, PSN κάρτες για να βάζεις FIFA points ή ό,τι άλλο παιχνίδι θέλετε, μπορείτε να πάτε στο eneba.com και να αγοράσετε ό,τι γουστάρετε. Έχει πάρα πολύ φθηνές τιμές παντού. Και για να με σαπορτάρεις, μην ξεχάσεις να αγοράσεις ό,τι γουστάρεις από τα links που έχω στην περιγραφή. Φαλκ. Θέλω CB βασικά. Τώρα το είδα, αλλά έχουμε μείνει στα CB ακόμα. Με Maguire και Lindelof. I can't believe you've done this. Και αυτή εδώ είναι η τελευταία επιλογή που μπορεί να μας δώσει center back. Okay. Τώρα τι, πρέπει να επιλέξω ανάμεσα σε Maguire και Bell. Βάλε τον Bell. Είναι λίγο πιο γρήγορος, έχει και το χαντεράκι του. Πάμε και στο τελευταίο. Στο τελευταίο pick που είναι goalkeeper, δεν είναι εδώ σε κάτι. Μας δίνει Rodak. Θα μείνουμε με τον Campos. Και αυτή εδώ πέρα λοιπόν είναι η ομάδα που θα κάνουμε το challenge μαζί της. Η άμυνα είναι τραγική, δεν ξέρω. Λογικά θα φάμε πολλά γκολ, είμαστε για πάρα πολλά γκολ. Αλλά έχουμε καλή επίθεση που μπορεί να μας βοηθήσει, μπορεί να βάλουμε πολλά γκολ. Πάμε λοιπόν να πάρουμε και το manager για να ολοκληρώσουμε τελείως το draft, τι όλοι. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε κατευθείαν στο πρώτο round του draft. Okay, let's go. Πρώτος αντίπαλος για σήμερα και έχουμε Μαϊνιάν, Μπόατενγκ, Βαράν, Τέο, Χακίμι. Αυτός έχει καλή άμυνα, έχει και Νεϊμάρ, Μπενγέντε, Ρόμπα. Έχει ωραία ομαδούλα, θα δούμε πως θα πάει, ελπίζω να τα πάμε καλά. Κόουλ! Τι έβαλε ρε! Τι έβαλε ο Κόουλ! Τώρα τερματίστηκα, να ξέρεις. Πάλι με τον Κόουλ. Πέρασε λέει! Όχι! Πάμε ρε Κιουέλ. Το βάλες! Το βάλες! Όχι δοκάρι ρε!
2-2 goal. Τι κάνει αυτή η κάρτα? Κάτι ήξερα που στην αρχή τον draft πήρα αυτόν αντί για τον Neymar. Γκόβου, τι κάνει? Τον θέλω στην ομάδα μου τώρα. Μετά από αυτό το skill move και το power shot. Ήταν λίγο τυχερός, ένα γκολ του το δίνω. Όχι, όχι, όχι ρε, όχι. Γκόβου! 4-3 στα 102. Πάμε λίγο, παιχταρά μου, πάμε λίγο. Φοβερή πάσα. Το κάνω cancel και το ξανακάνω. Θα βαρέσω και ένα από εδώ έτσι επειδή μπορούμε. Μακίν. Φανταστείτε να έμπαινε αυτό. Για να δούμε την δικιά του ομάδα. Έχουμε. Όχι. Πάτησα skip κατά λάθος και δεν είδαμε την ομάδα του. Nice. Δεν πειράζει, θα σας τη δείξω τώρα. Έντουαρντ, Δινατάλε, Αμπεντί Πελέ, Λιούγκμπεργκ, Διαμπή, Κεσί, Μορένο, Ρούντιγκερ, Γεράι, Ουάμπισάκα και Λένο. Έκανα βλακία. Του σπάσα τα πόδια έτσι. Θα το πιάσω. Που πάμε, άμα το στείλει στο γάμα, παίζει να μην φτάνει ο κάμπος. Στο γάμα θα το στείλει, πάνω δεξιά. Nope. Magical. Φοβερό προσπέρασμα. Γιατί πάνω του? Τι κάνετε ρε? Τι κάνετε εκεί? Φανταστικό! 4-1. Γιατί τόσο hype για το 4-1? Θέλω άλλα 3 γκολ. Δεν πειράζει, το έχουμε. Δεν το έχουμε. Nice. Δεν μου έκανε κάτι στο δεύτερο ημίχρονο, εντάξει δεν χρειάστηκε. Και όλα τα είχε κάνει όλα στο πρώτο. Δεν είχα καθόλου καλή άμυνα, οπότε δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Οπότε παίρνουμε μία νίκη και αυτό κάτι είναι, γιατί εντάξει η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα αρκετά δύσκολο challenge. Το Silver Player Spectre τώρα εντάξει δεν νομίζω ότι μπορεί να μας δώσει κάτι. Ό,τι είναι τώρα, θα τα κάνω όλα quick, αλλά να πάρω 1500 coins. Δεν κάθομαι να ψάχνω τώρα και τις τιμές των Silvers. Πάμε στο Gold Pack. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου δώσει ένα Gold Pack. Όντως ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να είναι και πάρα πολύ κακό. Με τα coin boost και αυτά, βγάλαμε σχεδόν τα coin μας πίσω. Το premium gold pack ούτε αυτό board, δεν έχει καν νόημα να το δούμε. Κονέ. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εννοείται subscribe για να φτάσουμε τους 40.000. Αυτά θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.